Γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα μάθουμε μερικές εκφράσεις από την αρχαία εποχή και συγκεκριμένα από τα ομηρικά χρόνια, τις οποίες χρησιμοποιούμε ακόμη και σήμερα. Ο Όμηρος ήταν ένας αρχαίος ποιητής που ταξίδευε για να απαγγείλει τα ποίηματά του. Σύμφωνα με την παράδοση, ήταν τυφλός. Εγώ ήρθα σε πρώτη επαφή με τα ποίηματά του, την Ηλιάδα και την Οδύσσεια, στις πρώτες τάξεις του γυμνασίου. Το πρώτο μιλάει για τον Τροικό πόλεμο. Έναν πόλεμο που κράτησε 10 χρόνια. Σίγουρα έχετε διαβάσει, ακούσει ή δει κάποια ταινία σχετικά με αυτήν την ιστορία. Το δεύτερο μιλάει για το μεγάλο και γεμάτο περιπέτειες ταξίδι του Οδυσσέα. Η πρώτη φράση που θα μάθουμε για σήμερα είναι ο ασκός του Αιώλου. Ο Αίολος ήταν ο θεός των ανέμων. Κρατούσε όλους τους ανέμους φυλακισμένους μέσα σε ένα δερμάτινο σάκο. Αυτό σημαίνει η λέξη ασκός. Και τους άφηνε να βγουν όποτε ήθελε. Ο Αίολος έδωσε αυτόν τον ασκό με τους ανέμους στον Οδυσσέα. Όμως οι σύντροφοί του, που ήταν πολύ περίεργοι να δουν τι έχει μέσα ο σάκος, τον άνοιξαν και όλοι οι άνεμοι ελευθερώθηκαν. Η θάλασσα ταράχτηκε από τους ανέμους και το καράβι έχασε τον προσανατολισμό του. Αυτό ήταν ένα ακόμη εμπόδιο για τον Οδυσσέα που ήθελε τόσο πολύ να γυρίσει πίσω στο σπίτι του στην Ιθάκη. Σήμερα χρησιμοποιούμε την φράση «άνοιξε ο ασκός του Αιώλου» όταν θέλουμε να πούμε ότι μία πράξη έχει ανεξέλεγκτες συνέπειες. Η Αχίλλειος Πτέρνα. Όλοι νομίζω γνωρίζετε τον Αχιλλέα. Όταν όμως λέμε η Αχίλλειος Πτέρνα κάποιου, εννοούμε το αδύναμο σημείο του. Όταν ο Αχιλλέας ήταν ακόμη μωρό, η μητέρα του, η Θέτιδα, τον βούτυξε μέσα στο αθάνατο νερό για να γίνει ανίκητος πολεμιστής. Τον κρατούσε όμως από την φτέρνα και αυτό ήταν το μοναδικό σημείο στο οποίο έμεινε θνητός. Ήταν το αδύνατο σημείο του. Ο Πάρης σκότωσε τον Αχιλλέα ρίχνοντας ένα βέλος ακριβώς εκεί, στη φτέρνα του. Ο Όμηρος στα έπι του παρουσίαζε άγριες μάχες μεταξύ των πολεμιστών με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια και παραστατικότητα. Έτσι, σήμερα, όταν ένας καυγάς έχει πολύ μεγάλη ένταση
και διάρκεια, αλλά και πολλούς ανθρώπους που συμμετέχουν, τότε τον ονομάζουμε ομηρικός καυγάς. Η Πηνελόπη ήταν η γυναίκα του Οδυσσέα και η βασίλισσα της Ιθάκης. Ο άντρας της έλειπε από το βασίλειο για 20 χρόνια. Όμως εκείνη τον περίμενε υπομονετικά. Πολλοί πλούσιοι άντρες ήθελαν να πάρουν τη θέση του και να παντρευτούν την Πηνελόπη. Εκείνη όμως, επειδή πίστευε ότι ο Οδυσσέας θα γυρίσει, τους είπε ότι θα παντρευτεί έναν από αυτούς μόλις τελειώσει το υφαντό της. Το πρωί το ήφαινε και το βράδυ το ξύλωνε και το υφαντό δεν τελείωνε ποτέ. Έτσι και σήμερα, όταν ένα έργο ή μία εργασία δεν τελειώνει ποτέ, την ονομάζουμε ο ιστός της Πηνελόπης. Την τελευταία φράση για σήμερα την άκουσα κι εγώ για πρώτη φορά και μου άρεσε πάρα πολύ και σκέφτηκα να σας την πω και εσάς. Έπεα πτερόεντα. Είναι τα λόγια που πετούν. Αυτή η φράση έχει μέσα της μία ποιητικότητα. Σύμφωνα με τον Όμηρο, τα λόγια μας, μόλις βγαίνουν από το στόμα μας, τα παίρνει ο αέρας και πετούν. Σήμερα χρησιμοποιούμε αυτήν την έκφραση όταν θέλουμε να μιλήσουμε για λόγια που δεν έχουν αξία. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο για σήμερα. Ομολογώ πως ήταν ένα από τα αγαπημένα μου, γιατί μου αρέσει πολύ η ποίηση και η λογοτεχνία. Ελπίζω να άρεσε και σε εσάς και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο μάθημα. Φιλάκια πολλά!